Ο Στέλιος Στεφανάκης είναι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου του Λουτρακίου. Θα μας πει μερικά λόγια για το πώς οργανώθηκε η εκδήλωση σήμερα την 1η Μαΐου του 2017. Λοιπόν, αυτή η ιδέα της μάζοξης εισαγωγικών του χωριού πάρθηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ο σκοπός ήταν να γίνει άνευ κόστους από τους καλεσμένους που θα ερχόντουσαν. Ο Σύλλογος έβαλε κάποια πράγματα τα οποία μοιράσαμε στον κόσμο. Ο καθένας ό,τι είχε και ό,τι μπορούσε να φέρει το πρόσφερε. Από ό,τι βλέπουμε όμως ήταν ένα πλούσια προσφορά. Ένα πλούσιο, ναι, και η προσφορά από τον κόσμο και η προσέλευση ήταν δυναμική. Ο σκοπός μας ήταν να γίνει κάτι το οποίο θα μας ενώσει σαν παρέα, να κάνουμε μια μάζοξη σαν χωριό, να κάνουμε την παρέα μας, να περάσουμε όμορφα, και ο σκοπός εξ αρχής ήταν να μην έχει κανείς καμία υποχρέωση σε οποιοδήποτε κόστος. Και πολύ σημαντική η προσφορά σας. Και όλα αυτά σαν μέλος, όλα αυτά συμπληρώνω, γίνονται από αγάπη προς τους ανθρώπους του χωριού μας, προς το ίδιο μας το χωριό, και όποιοι φίλοι μας αγαπούνε, τους έχουμε εδώ σήμερα και λυπούμαστε που δεν είναι και αυτοί που μας αγαπάνε και λείπουνε. Και όλοι όσοι αυτοί δουλεύουν και δουλέψαν, γιατί μια προετοιμασία θέλει κάποιες μέρες πριν, δεν είναι μόνο αυτό που βλέπετε απόψε. Όλοι το κάνουν, όπως είπε και ο Στέλιος, με την αγάπη που έχουν για τον τόπο, χωρίς καμία υποχρέωση, αφεντεκερδός εντελώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια σημείωση. Ναι. Λουτράκι Δήμου Πλατανιά, έτσι για να τα ξεκαθαρίζουμε. Έτσι, σωστά. Ευχόμαστε κάθε χρόνο να είμαστε όλοι εδώ, να είσαστε γεροί και δυνατοί. Πάντα να είστε καλεσμένοι, να μας αγαπάτε. Σας αγαπάμε και το ξέρετε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.